μην υιοθετήσεις σκύλο. Πιστεύεις πως είσαι έτοιμος? Έχεις σκεφτεί πως ένα σκύλο σου αλλάζει εντελώς τη ζωή και ότι πρέπει να γίνει προτεραιότητά σου? Σκέψου πως στην καθημερινότητά σου λείπεις τουλάχιστον 8 ώρες και όσο είσαι στη δουλειά σου, ο σκύλος σου ούτε την κουζίνα σου ούτε την τουαλέτα σου μπορεί να χρησιμοποιήσει. Ενώ το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να σε περιμένει μέχρι να επιστρέψεις. Και όταν επιστρέψεις πρέπει να πάτε βόλτα και μάντεψε. Βόλτα με το σκύλο σημαίνει έχω την προσοχή μου στο σκύλο, όχι στο Instagram. Για να μην μιλήσω για τις βόλτες που είναι 3-4 την ημέρα. Και η πρωινή γίνεται τα χαράματα. Έχεις δει κάτι τύπους 6 ώρα το πρωί, πιτζάμες, ρόμπες, μουφάν και τα λουριά στα χέρια? Αυτό. Γιατί σκύλος σημαίνει θυσίες. Δεν υπάρχει ένα τελευταίο ποτάκι όταν ο σκύλος περιμένει τη βόλτα του στο σπίτι. Και αυτά τα τριμεράκια της τελευταίας στιγμής, δύσκολα. Χρειάζεσαι πλέον προγραμματισμό. Ή θα πρέπει ο σκύλος να μείνει κάπου που ξέρεις, εμπιστεύεσαι και νιώθει άνετα, ή θα πρέπει να έρθει μαζί σου. Αλλά και αν έρθει μαζί σου, πρέπει αρχικά να τσεκάρεις αν τον δέχονται εκεί που θα πας. Αλλά και αν τον δέχονται ακόμη, δεν τελείωσες εκεί. Πρέπει να πάρεις μαζί σου όλα τα γύρω-γύρω του. Σίγουρα τη ζώνη ασφαλείας του, το κρεβατάκι του, το φαγητό του, το βιβλιάριό του και φυσικά το νεράκι του. Δεν έχει κάνω στάσεις για καφεδάκι στη μέση της διαδρομής, αλλά αφήνω το ζώο μου μέσα στο αμάξι και χωρίς air condition. Γενικά, η μετακίνησή σου θα αλλάξει. Η εικόνα που έχεις στο μυαλό ενός σκύλου που βγάζει το κεφάλι από το παράθυρο και ζει τη ζωή του είναι λίγο ουτοπική. Πιο πιθανό είναι επειδή ζαλίζεται να σου ξερνάει στα καθίσματα. Να σου ξερνάει στα καθίσματα, αυτό δεν είναι τίποτα. Στο σπίτι να δεις τι θα σου κάνει, ειδικά αν είναι κουτάβι. Ξεχνάς τα όμορφα στρωμένα χαλιά σου, τις κάλτσες σου που πετούσες από εδώ και από εκεί. Τώρα έτσι και το κουτάβι βρει μία από τις κάλτσες σου, θα γίνει το παιχνίδι του. Και οι τρίχες, να μην μιλήσω για τις τρίχες. Τρίχες στο πάτωμα, τρίχες στην τουλάπα σου, τρίχες στα ρούχα σου, τρίχες μέχρι και στο βρακί σου. Τις πλένεις και δεν φεύγουν. Και εξοδεύεις τα ρολά χιλιόμετρα. Χιλιόμετρα όμως εκπαιδευτικά. Μπορεί να σου είπαν ότι η εκπαίδευση είναι μια διαδικασία η οποία είναι προαιρετική. Στην πραγματικότητα όμως είναι κάτι το αναγκαίο, ιδίως από πολύ μικρή ηλικία. Ακριβώς όπως και στα παιδάκια. Δεν νομίζω ακόμα να πιστεύεις ότι όλα θα είναι τόσο ρομαντικά όπως και στις ταινίες. Αν είσαι έτοιμος, είναι ένα ταξίδι που αξίζει να το ζήσεις. Αν όμως όχι, τότε μην δημιουργήσεις τον επόμενο δυστυχισμένο ή ακόμα χειρότερα αδέσποτο σκύλο. Στη Goofland δεν σταματάμε μόνο στη διαχείριση αδέσποτων σκύλων μέσα από τις περισυλλογές, τις τυρώσεις και τις φιλοξενίες. Η αγάπη μας οθεί στο επόμενο βήμα που δεν είναι άλλο από την ανάδειξη των πιο φανταστικών σκυλάκων, συνήθως εκπαιδευμένων, έτσι ώστε εσύ που είσαι έτοιμος να μπορείς να φέρεις τον επόμενο dogmate στο σπίτι σου. Μπες λοιπόν στο dogmate.gr, δες τους σκυλάκους μας και διάλεξε αυτόν που σου ταιριάζει. Και αν δεν είσαι σίγουρος, επικοινώνησε μαζί μας για να σε βοηθήσουμε.